Ξεκινάμε τη δοκιμασία μας. Είμαστε τώρα στο Google Chrome, όπου βλέπουμε τον επιχειρηματίας 8DD3 με nickname Μέλιος Entrepreneur. Βλέπουμε έχει φτιάξει διάφορες καμπάνιες, μπορεί να τις κάνει cancel. Υπάρχουν και κάποιες καμπάνιες οι οποίες είναι fulfilled. Στη συνέχεια πάμε στο Mozilla Firefox, όπου υπάρχει ο επενδυτής μας, nickname Rich Investor DD5. Έχει αγοράσει και αυτός διάφορες καμπάνιες. Βλέπουμε κάποιες καμπάνιες δεν μπορεί να τις αγοράσει γιατί έχουν ολοκληρωθεί. Έχει φτιάξει αντίστοιχα καμπάνιες, μπορεί να τις κάνει cancel. Και στο cancel campaign δεν υπάρχει κάποιο claim που μπορεί να πάρει χρήματα. Αυτό που θα κάνουμε είναι να τσεκάρουμε αν ουσιαστικά μπορεί να πάρει το άθροισμα των καμπανιών. Πάμε στην Μέλιος Summer 2. Έχω ακολουθεί 4 καμπάνιες, 3 έχει πάρει ο προηγούμενος επενδυτής που έχουμε δει, θα κάνουμε cancel. Στη συνέχεια θα πάμε στο Μέλιος Winter. Έχουν πουληθεί ουσιαστικά 4 μετοχές, 3 έχει πάρει ο προηγούμενος. Κάνουμε και αυτό cancel. Και αν πάμε τώρα στον επενδυτή μας, θα δούμε ότι ουσιαστικά έχει βγει ένα claim κουμπί για να πάρει τις 6 μετοχές, οι οποίες είναι από τις 2 ακυρωμένες καμπάνιες. Υπολογίζουμε το ποσό ότι πρέπει να είναι για τις 6 μετοχές γύρω στο 0,567, όπως πολύ σωστά βγαίνει εδώ πέρα. Γίνεται confirm και παίρνει τα χρήματά του. Περιμένουμε να ολοκληρωθεί η διαδικασία. Αφού πήρε τα χρήματά του, βλέπουμε ότι το κουμπάκι claim έχει φύγει. Πάμε πίσω στο Google Chrome, εδώ πέρα. Θα πάμε ουσιαστικά στο owner του συμβολέου, ο οποίος έχει να πάρει 0,08 Ethereum. Και αυτός βέβαια να πάρει χρήματα από την προηγούμενη καμπάνια που έγινε cancel. Παρ' όλα αυτά δεν μας ενδιαφέρει αυτό, θέλουμε να πάρει τα χρήματά του, το ποσοστό του ουσιαστικά. Από την άλλη φάση πάμε πάνω. Βλέπουμε ότι έχει γίνει η συναλλαγή. Περιμένουμε βασικά, συγγνώμη. Εδώ βλέπουμε ότι έχουν μηδενίσει τα fees. Και στη συνέχεια πάμε να ξανακάνουμε withdraw. Τις transactions στέλνει το fail, έχουμε δει το μήνυμα. Αλλά στο τεστάρουμε να δούμε ότι δεν θα γίνει τίποτα. Βλέπουμε. Πάμε πίσω στον επιχειρηματία μας για να δούμε τι μελιγενέστε. Είπαμε είναι ο Μέλιος Entrepreneur, το nickname το 8DD3. Και αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να κάνουμε fulfill τη Rich Summer 2 για να δούμε ότι συνεχίζει ουσιαστικά, παρόλο που είναι withdraw, να συνεχίζει το συμβόλαιό μας. Βλέπουμε ότι πρέπει να δοθούν 0,08. Περιμένουμε να δούμε τι έγινε στη συναλλαγή.